Τράβω το για την μπουστάκα της ένα του. Τώρα, μισό λεπτό γιατί έχει δει. Τράβω το για την μπουστάκα της ένα. Αποστόλη! Έλα. Λιγάκι. Άστο. Λοιπόν. Γιώργο! Γιώργο! Αποστόλη. Τράβω το για την μπουστάκα της ένα. Πάμε. Τον κατόρι. Έχουμε άλλη τριχιά. Πάνω, εκεί που είναι τρέχει τα πόδια. Εάν τα άπαζαμε. Ένα λουρί. Έχει κάποιος ένα λουρί. Το δες από λίγο. Κάτσε να το λύσω. Έλα. Κάτσε. Εδώ έδωσα. Πού είναι βαρύτερο. Βάλτε καμιά πέτρα από εκεί. Καμιά πέτρα. Εσύ, Γιώργο, μπράβο, πιάσα την τρυχιά για να γίνει αυτό κάτι. Λιγάκι. Έτσι. Να είναι βαρύτερο κατά αυτό. Αυτό. Θα το βοηθάμε για λίγο. Όχι, θα περάσει από πάνω. Κάτω περάσει. Πριν. Ας το πω καλά είναι. Εδώ δεν είναι και τώρα. Τα πόδια. Φτάνει. Έχει κάνει να δεις, ρε παιδιά, με χιάμε δεν θα σας πέρασε Έλα, πρέπει να σκεφτούμε τα φτιάρα. Έλα, άστο. Τώρα, έλα. Από μέσα θα βάζεις την ρόδα. Ξέρεις τι, λουρί έχουμε. Κρατώ κάτι λουρί να το βοηθάμε το κάτι λουρί, έτσι. Δεν θέλει πάτημα, από εδώ θέλει σήκουμα. Μην το γίνει στη γάιδα. Ήταν και έχουμε για τη γάιδα το καβάλα. Πάρουμε και τα πράγματα. Τώρα δεν θα μη δει καλά.